που κάνουν οι Έλληνες για να μάθει κανείς ελληνικά, για να μαθαίνει κανείς ελληνικά, δεν δουλεύουν. Εγώ δεν τα κάνω γιατί τα ελληνικά δεν είναι η γλώσσα μου, παρόλο που τα μιλώ, αλλά μπορώ να πω πολλά πράγματα επειδή μιλώ ελληνικά και τα έμαθα κάπως, όχι άπτεστα, αλλά τα έμαθα. Μπορώ να σας πω μερικά πράγματα. Πρώτα απ' όλα, τα βίντεο δεν θα έπρεπε να είναι δεν θα έπρεπε να έχουν τέτοια συγκατάβαση. Αυτό που θέλω να πω είναι, μην νομίζετε ότι τα ελληνικά είναι υπερβολικά δύσκολα. Δεν νομίζω ότι είναι. Ίσως κάνω λάθος, αλλά για σας, για μας, Ιταλούς ή ανθρώπους που μιλάνε Ινδοευρωπαϊκές γλώσσες, αν δεν ξέρετε, είναι όλες οι γλώσσες που μιλούνται στην Ευρώπη, εκτός τα βασικά, δεν ξέρω πώς λέγονται, ουγγαρικά και φινικά και φυσικά τουρκικά, όλο που είναι μόνο ένα μικρό κομμάτι είναι στην Ευρώπη. Δηλαδή η δομή της γλώσσας πάνω κάτω δεν είναι πολύ δύσκολη για μας. Θα είναι για αυτούς που μιλάνε αραβικά ή ιαπωνέζικα ή τουρκικά. Αλλά, άλλο πράγμα. Το πράγμα ότι τα ελληνικά δεν τα μαθαίνουν πολύ δεν σημαίνει ότι είναι πάρα πολύ δύσκολα ή ότι αυτοί που τη μαθαίνουν δεν μπορούν να συγκεντρωθούν για τη γλώσσα και πρέπει να μιλάτε συνέχεια άλλη γλώσσα παρά τα ελληνικά. Αυτό. Η προσέγγιση είναι πάρα πολύ θεωρητική και όχι πρακτική. Δηλαδή, το αλφάβητο, οι κλήσεις κτλ. Όχι. Οι νέες καινούργιες προσεγγίσεις και μελέτες προτείνουν άλλη μέθοδο αφομοίωσης της γλώσσας, και λέω αφομοίωση γιατί αν χρησιμοποιώ αυτή τη λέξη είναι φανερό ότι η προσέγγιση είναι εντελώς άλλη. Πρέπει να χρησιμοποιούμε τη διαίσθησή μας, πρέπει να μαθαίνουμε οτιδήποτε σε συμφραζόμενα. Στην αρχή είναι δύσκολο γιατί δεν έχουμε γλωσσικά συμφραζόμενα, επειδή δεν ξέρουμε τη γλώσσα. Αλλά σε καταστάσεις, σε πραγματικές, δηλαδή όταν κάποιος πραγματικά χρειάζεται τη γλώσσα για κάποιον λόγο, αυτή είναι η καλύτερη μέθοδος για να μάθει κανείς μια γλώσσα. Τα ελληνικά έχουν αυτό το πράγμα, ότι το αλφάβητο είναι διαφορετικό και αυτό δεν είναι δυσκολία. Στα αλήθεια είναι το αντίθετο, επειδή δεν μπορείς να μπερδεύεσαι με τη δικιά σου, με τον δικό σου τρόπο να προφέρεις λατινικούς χαρακτήρες. Στην αρχή φαίνεται πιο δύσκολο, αλλά είναι εύκολο, επειδή έχει βάσει τόνους και τις περισσότερες φορές αν το βλέπεις γραμμένο, αν βλέπεις γραμμένη μια λέξη, ξέρεις
πώς προφέρεται. Υπάρχουν αυτό τον κύκνο, τη σύνδεση, καμιά φορά το «κ» γίνεται «γ». Αλλά μια και ξέρει κανεί αυτά, είναι εύκολο. Δηλαδή, πρώτα μαθαίνουμε ήχους σε απλές λέξεις και μετά λίγο κάνουμε φράσεις, αλλά η πορεία πρέπει να είναι σταδιακή και κάθε φορά να πάμε μπροστά, εάν αφομοιώσαμε καλά τα προηγούμενα. Να μην πάμε μπροστά έτσι, μόνο για το πράγμα, για να πούμε ναι, εντάξει, έμαθα αυτό. Το πρόβλημα δεν είναι να μαθαίνουμε λέξεις, να μαθαίνουμε κανόνες. Δεν είναι ότι πρέπει να έχουμε μια εξέταση και να πούμε αυτός είναι ο κανόνας και άλλος είναι ο κανόνας. Εντάξει, ξέρουμε. Αυτό μπορεί να ισχύει για τα αρχαία. Όταν τα βλέπεις γραμμένα, έχει όλον τον καιρό σου, όλο τον χρόνο να σκέφτεσαι. Μιλάμε για καθομιλουμένη γλώσσα. Τα νεοελληνικά είναι καθομιλουμένη γλώσσα. Τα αρχαία ήταν καθομιλουμένη γλώσσα, δεν είναι πια. Και όταν βλέπω στα βίντεο αυτή που μιλάει Ιταλικά και εξηγεί τι είναι το Α, τι είναι το Β, τι είναι το Γ, τι είναι αυτό? Εσείς μάθατε ελληνικά έτσι? Όχι καθόλου. Εσείς μάθατε ακούγοντας τους άλλους και βλέποντας αντικείμενα. Όταν κάνει κρύο, ο άλλος λέει κρύο. Όταν κάνει ζέστη, ακούτε ζέστη. Γι' αυτό μένει στο μυαλό σας. Εντάξει. Το περισσότερο όσον, πώς να το πω, αν αυτό είναι κοντά στις αισθήσεις μας, στις καταστάσεις της πραγματικής ζωής, αν είναι έτσι, το μυαλό μας αφομοιώνει καλά. Συνδέει αυτό που βλέπει, αυτό που αισθάνεται, που νιώθει, με τη λέξη. Αν βάζετε κάποιος σε ένα ψυγείο που λέτε κρύο και κοντά στη φωτιά λέτε ζεστό και λέτε η φωτιά είναι ζεστή. Okay. Γι' αυτό δεν συμφωνώ. Πάρα πολλοί άνθρωποι βλέπουν αυτά γιατί τους βολεύει, δεν πρέπει να, δηλαδή αμέσως πρέπει να μπείτε στη γλώσσα. Αμέσως. Φυσικά είναι μέθοδος. Δεν ακούω. Αν μαθαίνετε Ιταλικά, δεν αρχίζω και μιλάω Ιταλικά, λες και είσαι Ιταλή για όλα. Αρχίζω από πολύ απλά πράγματα, αλλά μιλάω Ιταλικά όλη την ώρα. Όλη την ώρα. Γιατί χρησιμοποιώ τη διαίσθηση, όχι τη γνώση, γιατί σας επαναλαμβάνω, μπορείτε να μαθαίνετε γλώσσες με γνώσεις, αν είναι τα λατινικά, αρχαία ελληνικά, δεν ξέρω ποιες άλλες γλώσσες που δεν μιλούνται πια και δεν λέω πεθαμένες, γιατί τα ελληνικά δεν είναι
είναι μια γλώσσα που άλλαξε. Και δεν μπορούμε να πούμε αυτό είναι νέο ελληνικό αρχαία, γιατί είναι όλα χωρίς διακοπή, αδιάκοπη. Γι' αυτό δεν λέω ότι τη λατινικά ή τα ελληνικά είναι νεκρή γλώσσα. Τα αιγυπτιακά ίσως, αν δεν υπάρχει άλλη γλώσσα που εξελίχθηκε από αυτή, ναι, πραγματικά αυτή είναι νεκρή γλώσσα, όχι τα αρχαία ελληνικά. Οι ρίζες ακόμα είναι εκεί. Άνθρωπος, δέντρο, ουρανός, η γη, είναι ζωντανή γλώσσα. Γιατί το λέω στα ελληνικά? Γιατί είναι σημαντικό, γιατί αυτή η μέθοδος δουλεύει. Φυσικά όταν πρωτοάρχισα εγώ τα ελληνικά δεν υπήρχε τίποτα. 1984 και δυστυχώς έπρεπε να μάθω από βιβλία. Και ευτυχώς τα ελληνικά δεν υπάρχει μεγάλη διαφορά ανάμεσα μεταξύ το γράψιμο και την ομιλία. Αλλά η προσέγγιση ήταν πολύ σχολαστική, δηλαδή εγώ βλέπω τι έγραφα στα ελληνικά τότε, είναι γεμάτο λάθη, γεμάτο πράγματα που ο κόσμος δεν λέει. Άλλο θέλω να πω, πρέπει να ακούτε πάρα πολύ τη γλώσσα, σύμφωνα με το επίπεδό σας, έτσι έχετε παραδείγματα από τα οποία μπορείτε να επιλέγετε και παίρνετε όταν μιλάτε. Γιατί κάθε φορά που κάνετε κάτι που δεν ακούσατε, όπως λέμε στα λατινικά, terra incognita, στα ελληνικά λέμε incognita, δηλαδή είναι γη που δεν ξέρετε, είναι χώρα που δεν ξέρετε, πολύ πιθανό να κάνετε λάθη. Εγώ κάθε φορά που θέλω να πω στα ελληνικά κάτι που δεν άκουσα, που δεν ξέρω πώς λέγεται, είναι πάρα πολύ πιθανό ότι θα κάνω λάθος. Αυτό που λέω είναι, ναι, φυσικά από τα λάθη μαθαίνουμε, αν κάποιος μας τα διορθώνει. Έτσι το λάθος έχει διπλή, πώς να το πω, τώρα κάνω λάθος, έχει δύο πλευρές, μια θετική και μια αρνητική. Η αρνητική είναι ότι αν κάνουμε λάθος, ο άλλος μπορεί να μας καταλαβαίνει ή όχι προσποιείται ότι μας καταλαβαίνει. Εμείς πιστεύουμε ότι εντάξει, αυτό που είπα είναι σωστό και το επαναλαμβάνω κάθε φορά. Και μετά είναι πάρα πολύ δύσκολο να διορθώνει κανείς αυτά τα λάθη που έγιναν μέρος ημών. Εμείς πιστεύαμε, γιατί πολλές φορές οι ντόπιοι δεν μας διορθώνουν και να επιμένετε, παρακαλώ να μου διορθώνεις τα λάθη. Όσον αφορά την προφορά, εγώ δεν νομίζω ότι η προφορά πρέπει να είναι τέλεια, αλλά ούτε και το αντίθετο. Η προφορά στην αρχή πρέπει να είναι τέτοια ούτως ώστε ο συνομιλητής δεν έχει δυσκολία να καταλάβει τι λέμε. Παραδείγματος χάριν, αν μιλώ ελληνικά και είμαι Ιταλός, δεν μπορώ να πω τέλω αντί να πω θέλω. Δεν μπορώ να πω κάνω αντί να πω
να λέω χάνω, γιατί διαφορετικός ο άλλος καταλαβαίνει κάτι άλλο. Το ίδιο πάει για τα ιταλικά. Ισχύει. Έτσι, πάλα είναι φτιάρι. Πάλα είναι μπάλα, τόπι. Έτσι, πάρα πολύ σημαντικό στην αρχή να ακούμε πολλές φορές και ο δάσκαλος να κάνει ότι δεν καταλαβαίνει. Έκασα την μπάλα μου. Ναι, τι έκασα, δεν καταλαβαίνω. Όταν λέει έχασα, τώρα κατάλαβα. Έχασα τα κλειδιά μου. Μιας χάρη, για τα ελληνικά. Δάσος. Μιας χάρη. Για ένα ξένο δάσος, οι περισσότεροι είναι ο δάσος. Ο δάσος. Ο δάσος. Μήπως εννοείς το δάσος. Το δάσος του δάσου. Του δάσους. Αυτό είναι δύσκολο. Αυτή είναι μια δύσκολη κλίση, γιατί είναι λίγο αρχαϊκή και δεν είναι ομαλή, ανώμαλη. Έτσι, αυτό που ήθελα να σας λέω είναι, ήθελα να σας πω ότι και οι Έλληνες και οι Ιταλοί, όταν προσπαθούν να διδάσκουν την άλλη γλώσσα, να χρησιμοποιούν τις γνώσεις που έχουν για τη γλώσσα, αλλά να μην μιλάνε τη γλώσσα, γιατί για αυτούς είναι καλό, για έναν Έλληνα που διδάσκει Ιταλικά, είναι καλό να μιλάει, που ξέρει Ιταλικά και διδάσκει τα ελληνικά. Αυτός μιλάει Ιταλικά και για αυτόν είναι άσκηση. Αλλά ο σκόπος αυτό που θέλουμε είναι να διδάσκουμε τα ελληνικά στους Ιταλούς και τα Ιταλικά στους Έλληνες, και πρέπει απολύτως εμείς να μιλάμε τη γλώσσα που ξέρουμε καλά. Τώρα, στη δικιά μου κατάσταση δεν διδάσκω Ιταλικά τώρα. Τότε, αλλά μιλούσα για σκοπό, όχι για σκόπο, σκόπο είναι Ιταλικά. Το σκοπό που πρέπει να έχουμε είναι να έχουμε καταστάσεις όπου τις οποίες ο άλλος μπορεί να διαισθάνεται τη σημασία, δεν μου έρχεται καλή την πιο αρμόδια λέξη, να συμπεραίνω. Μπορεί ο άλλος να συμπεραίνει τη σημασία. Αλλά να μην μεταφράζουμε. Πολλές φορές ξέρω κάτι πράγματα στα ελληνικά που αν μου λες κάτι πώς λέγεται στα Ιταλικά, πρέπει να το σκεφτώ, γιατί έμαθα τη σημασία εντελώς αποφεύγοντας τα Ιταλικά, αν με καταλαβαίνετε.
Αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Εκτός αν πρέπει να γίνετε μεταφραστές, τότε αυτός ο μακρύς λόγος είναι γιατί πολλές φορές το μεγαλύτερο πρόβλημα στην εκμάθηση γλωσσών είναι ότι έχουμε μία μέθοδος που είναι λανθασμένη, που δεν είναι φυσική, που δεν είναι ο τρόπος με τον οποίο εμείς μάθαμε την πρώτη γλώσσα. Υπάρχουν μερικές διαφορές, αλλά εγώ νομίζω ότι τόσο πιο πολύ η μέθοδος μοιάζει με την φυσική αφομοίωση της πρώτης μας γλώσσας, τόσο πιο καλύτερη είναι η μέθοδος. Εντάξει, και μίλησα για 21 λεπτά στα ελληνικά. Wow. Έκανα λάθη? Ναι, 2-3 έκανα. Γεια.